Μια ερευνητική ομάδα με επικεφαλή τον Δόκτορα Άντονι Πέρατ του κυριότερου Αμερικανικού Κέντρου Σωματιδιακών Ερευνών στο Λος Άλαμος μελέτησε 4 εκατομμύρια βραχογραφίες πετρογλυφικά σε όλον τον κόσμο. Η μελέτη, που δημοσιεύτηκε το 2003, αποτέλεσε μια εκπληκτική αποκάλυψη και επιβεβαίωση αμέτρητων παραδόσεων παγκοσμίως σχετικά με τα ουράνια φαινόμενα που συνόδευσαν στο πρόσφατο παρελθόν πλανητικές τιτανομαχίες, όπως αυτές που παρουσιάστηκαν από Έλληνες επιστήμονες σε συνέδριο το 2006 και αναφέρονται από τον Πλάτωνα. Η παράδοσή σας ότι κάποτε ο Φαέθων, ο γιος του ήλιου, αφού έζεψε το άρμα του πατέρα του, καθώς δεν κατάφερε να το οδηγήσει στη διαδρομή του πατέρα του, κατέκαψε οτιδήποτε βρισκόταν πάνω στη γη και τελικά σκοτώθηκε από κεραυνό, αναφέρεται σαν απλός μύθος. Η πραγματικότητα είναι η μεταβολή της κίνησης των ουράνιων σωμάτων γύρω από τη γη και η καταστροφή όλων όσα βρίσκονται στην επιφάνειά της από τεράστιες φωτιές ανάμεσα σε μεγάλα χρονικά διαστήματα. Οι πλανητικές τιτανομαχίες ξεκίνησαν αμέσως μετά από την αρχή της τρέχουσας θερμής μεσοπαγετώδους περίοδου πριν από 15.000 χρόνια. Τότε, μια σειρά διαστημικών δαμόκλειων σπαθών, δηλαδή ηλεκτρικών υπερκαταιγίδων, προκάλεσε θανατηφόρες μεταλλάξεις, συνοδευόμενες από παγκόσμιο σέλας που έκανε τη νύχτα μέρα σε όλη τη γη για εβδομάδες. Οι υπερκαταιγίδες διέγειραν και το μάγμα, διαδικασία που αποδείχτηκε πρόσφατα, και ακολούθησαν 3.000 χρόνια νέας ηφαιστειογενούς παγετώδους περίοδου. Επιβεβαιώθηκαν οι αρχαίες προειδοποιήσεις για προστασία εκείνη την εποχή σε σπήλαια από καταστροφικές διαστημικές απειλές. Η αλτρουιστική φιλιρινική ανθρωπότητα ζούσε ως τότε απόλεμη. Ορισμένοι από όσους διασώθηκαν, αλλά δεν συνήλθαν από το σοκ, έγιναν επιθετικοί και μετά από νέες υπερκαταιγίδες αργότερα, σταδιακά οι συνεχιστές τους ξεκίνησαν τους πολέμους, τους οποίους τώρα έχουμε βάσιμες ελπίδες ότι θα σταματήσουμε. Πριν από την τελευταία υπερκαταιγίδα, που μας προσπέρασε τον Ιούλιο του 2012 και θα μπορούσε να ανατινάξει όλα τα πυρηνικά εργοστάσια, έγινε πρόταση πρόγνωσης και απόκρουσης των διαστημικών απειλών. Μετά, αναγκάστηκε η NASA να ιδρύσει το 2016 Υπηρεσία Πλανητικής Άμυνας και άλλες χώρες να δραστηριοποιηθούν, αλλά με αργούς ρυθμούς ακόμα, ώσπου να τους επιταχύνουμε. Ας ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στη μεγαλύτερη περιπέτεια της ανθρωπότητας, την επιβίωσή της από παγκόσμιες καταστροφές. Το 80% των άστρων του γαλαξία μας είναι διπλά, ενώ έχουν ανακαλυφθεί και τριπλά. Καθώς ο Δίας εκπέμπει περισσότερη ενέργεια από όση δέχεται από τον ήλιο, ενώ και οι δύο δέχονται ηλεκτρισμό από το κέντρο του γαλαξία, πιθανόν να ήταν το δεύτερο άστρο στο ηλιακό σύστημα. Μόλις πρόσφατα η NASA άρχισε να δέχεται την αρχαία παρατήρηση ότι ουράνια σώματα στο ηλιακό σύστημα μπορεί να παγιδεύτηκαν από το ηλιακό πεδίο, ενώ περνούσαν κοντά σε αυτό, εξφενδονισμένα από διαστημικές εκρήξεις στην περιοχή όπου πρωτοεμφανίστηκαν. Άρα, το ίδιο μπορεί να έχει συμβεί με οποιονδήποτε πλανήτη ή φεγγάρι, που μάλιστα έχουν τόσο διαφορετικές συνθέσεις και κλίσεις στο ηλιακό σύστημα. Κατά τη διάρκεια τέτοιων συμβάντων, τα διαφορετικού ηλεκτρικού φορτίου σώματα αλλάζουν βίαια φορτία, ορατά σε όλη την πλανητική γειτονιά τους. Ήδη έχουν καταγραφεί πρόσφατα ηλεκτρικές εκενώσεις μεταξύ του Δία και του φεγγαριού του Τησιούς, που θυμίζουν τις αρχαίες παρατηρήσεις υπερκεραυνών από τον πλανήτη Δία, τον οποίο πολύ αργότερα οι επιθετικοί εισβολείς προσωποποίησαν και ονόμασαν ιδιωτελώς Θεό, για να τρομάζουν και όχι να εμψυχώνουν τους ανθρώπους για προστασία. Ο κυριότερος παράγοντας των πλανητομαχιών, που αποτελεί το 99,9% του σύμπαντος, σύμφωνα με την NASA και όλους τους ηλεκτροκοσμολόγους, είναι οι τεράστιοι ποταμοί πλάσματος.
δηλαδή ηλεκτρισμένα αέρια με αρνητικά φορτισμένα ηλεκτρόνια, τα οποία κυλάνε δίπλα από ρεύματα θετικών ιόντων. Με τις ελικοειδείς συγκρούσεις τους δημιουργούν τα άστρα, τους γαλαξίες, τα διαγαλαξιακά νέφη, τον κόσμο. Καθημερινά ζούμε δίπλα από καταστάσεις πλάσματος, όπως είναι ο ήλιος και ο ηλιακός άνεμος, οι κεραυνοί, οι φλόγες, οι λάμπες φθορισμού, οι εκπαιδευτικές σφαίρες πλάσματος και το γήινο σωσίβιο πλάσματος, ο τόρος που ονομάστηκε ζώνες Βαν Άλεν. Μεγάλο όμως μέρος του πλάσματος στο σύμπαν δεν λάμπει, αλλά κινείται αόρατο, σε σκοτεινή μορφή, ώσπου κάποια σύγκρουση να το κάνει να φωτοβολήσει, όπως για παράδειγμα όταν πλησιάσει από το διάστημα στη Γη και χτυπήσει ως κεραυνός ακόμα και ενεθρία, δηλαδή χωρίς σύννεφα. Ο σημερινός πλανήτης Κρόνος, ο οποίος επίσης μετρήθηκε ότι εκπέμπει περισσότερη ενέργεια από όση δέχεται από τον ήλιο, όταν έφτασε στη γειτονιά του, δεσμεύτηκε στα όρια του τότε ηλιακού συστήματος. Εκείνη την εποχή, σύμφωνα με δεκάδες βραχογραφίες και παραδόσεις, ο Κρόνος είχε έλξει ως δορυφόρους τον Άρη και τη Γη σε έναν ουρανό πορφυρού χρώματος. «14,5 με 13.000 χρόνια πριν από σήμερα, η Γη χτυπήθηκε από το ηλεκτρικό πεδίο του Κρόνου και ξέσπασε μια σειρά τεράστιων καταστροφών αφού διαγέρθηκε και το μάγμα. Ήταν η εποχή που οι άνθρωποι μόλις είχαν φτάσει σε όλες τις γωνιές της ζεστής ξανά Γης, όταν ξεκίνησε μια νέα, πολύ παγωμένη ηφαιστειογενής περίοδος σκοταδιού από την εφοκάλυψη στη Γη. Η περίοδος του σκότους αναγνωρίζεται σε πολλές από τις ιστορίες της εξέλιξης του κόσμου, έχει καταχωρηθεί στα αντίστοιχα εικονογραφημένα βιβλία της Κεντρικής Αμερικής και αποκαλείται σήμερα νεότερη Δριάδα. Η διάταξη των πλανητών τότε αποτελούνταν από πάνω προς τα κάτω, από τον Ουρανό και τον Ποσειδώνα, κρυμμένους και τους δύο πάνω από τον Κρόνο, κάτω από τον Κρόνο ο Ερμής, ο Άρης και η Γη. Κατά τα επόμενα 7.000 χρόνια η Γη ταξίδευε κάτω από το κέντρο του Κρόνου, μέσα στον πορφυρό ουρανό του, περιφερόμενη με όλη τη στήλη των πλανητών γύρω από τον ήλιο, αλλά χωρίς να φαίνεται αυτός από τη Γη. Οι πλανήτες, που κυριαρχούνταν από τη γιγάντια μορφή του Κρόνου, στέκονταν πάνω από το βόρειο ορίζοντα. 6.000 χρόνια πριν από σήμερα ξεκίνησε μια άλλη σειρά υπερκαταιγίδων, η οποία σε διάστημα 3.500 ετών προκάλεσε τα εξής σοβαρά γεγονότα. Αρχικά, όταν το ηλεκτρικό πεδίο του Κρόνου άγγιξε τον Δία, ανταλλάχθηκαν τεράστιες ηλεκτρικές εκενώσεις. Ο Κρόνος φωτίστηκε πάρα πολύ έντονα. Από την έκρηξη προέκυψαν οι δακτύλιοι του και, ενώ έχανε την κόμη του, εκτινάχθηκε από τη διάταξη των πλανητών ως ξεχωριστός δορυφόρος του ήλιου η ηλεκτρισμένη Αφροδίτη, που πέρασε κοντά από τη Γη. Γι' αυτό και η Αφροδίτη παραμένει θερμότερη από τον Ερμή, αν και πιο μακριά από τον ήλιο. Για τους ανθρώπους στη Γη, αυτή ήταν η αρχή μιας νέας εποχής. Ο Κρόνος καθολικά ονομάστηκε ο ήλιος σε όλο τον κόσμο. Η αναπαράσταση στον Παρθενώνα της γέννησης της Αθηνάς από το κεφάλι του Δία, από την κατεύθυνση του πλανήτη που προήρθε ο αρχικά κομήτης Αφροδίτη, φαίνεται να αποτελεί υπόμνηση αυτού του γεγονότος. Από αυτή την εικόνα, ίσως να προήρθε η περίεργη σκηνή που περιγράφει ο Ευρυπίδης στις Βάκχιες. «Επιδεύος τρίχης πυρέφερον, ουδέκαιεν». Πάνω στα μαλλιά τους κουβαλούσαν τη φωτιά χωρίς να καίγονται. Οι λαμπαδιδρομίες θυμίζουν την άμυνα στο σκοτάδι από την κόμη του αρχικά κομήτη Αφροδίτη, ενώ ο συνδυασμός ιονικών και δωρικών στοιχείων τονίζει την πολύτιμη αλληλοβοήθεια. Στο άλλο αέτομα του Παρθενώνα, η σύγκριση Ποσειδώνα και Αθηνάς αφορά την αναταραχή πριν και την ηρεμία μετά από το πέρασμα του κομήτη δίπλα από τη Γη. Αφού έλαμψε ο Κρόνος, διατήρησε ένα ρεύμα πλάσματος σε σύνδεση με τη Γη. Οι εντυπωσιακές βραχογραφίες του Παγκαίου, καθώς και τα πανάρχια έθιμα που επιβιώνουν στην ευρύτερη περιοχή γύρω από το Παγκαίο,
αποτελούν πιθανές καταγραφές προς υπενθύμηση των κοσμογονικών αυτών γεγονότων που οι άνθρωποι φρόντισαν να διατηρήσουν για τις νεότερες γενιές εδώ και χιλιετίες. Αμέτρητες τέτοιες παραδόσεις έκαναν το Μέγα Ηράκλειτο να πει «Πάντα ιακίζει κεραυνός», δηλαδή ότι όλα τα κυβερνά ο διαστημικός ηλεκτρισμός. Ο ήλιος, ο σημερινός ήλιος, φώτιζε ένα τμήμα της άκρης του Κρόνου σε σχήμα ημισελήνου, η οποία από τη γη φαινόταν ότι περιστρεφόταν γύρω από τον Κρόνο σε καθημερινή βάση. 1000 χρόνια μετά, 5.000 πριν από σήμερα, η διάταξη των πλανητών έσπασε, με τους μεγάλους πλανήτες να κινούνται μακριά από τον ήλιο και την Αφροδίτη με τη γη να κινούνται σε επικαλυπτόμενες εσωτερικές τροχιές. Η διάλυση προκάλεσε μια ασύλληπτη πλημμύρα νερών. Ιστορίες από τις πλημμύρες υπάρχουν σε πάνω από 500 ανεξάρτητες παραδόσεις, όλες με τις ίδιες λεπτομέρειες. Οι επιζώντες περιλάμβαναν ανθρώπους στην ενδοχώρα, εκείνους που ήδη ζούσαν στις πλαγιές των βουνών με φυλλοδασική αυτάρκεια. Από αυτούς προήλθαν τα έθιμα επιβίωσης από κατακλυσμούς, όπως εδώ στην Κύπρο. Ενώ ως τότε η διατροφή με σπόρους ήταν συγκυριακή, ώσπου να βρουν άλλη καλύτερη τροφή, εκείνη την εποχή δυστυχώς ορισμένοι βίαιοι, αντί να αλληλοβοηθούνται για να συνέρθουν με την αναδασωτική αυτάρκεια, άρχισαν να επιβάλλουν στους άλλους το εξουθενωτικό όργωμα με εμπριστικές αποδασώσεις και συγκρούσεις με φυλλοδασικούς πληθυσμούς. Ο Δίας, ο οποίος περιστρεφόταν γύρω από τον ήλιο ως εσωτερικός πλανήτης μέχρι εκείνη τη στιγμή, στη συνέχεια οπισθοχώρησε στον ουρανό, περιβαλλόμενος από μία κόμη, οπτικά 3 φορές μεγαλύτερη από τη διάμετρο της σελήνης. Κάτω από τον νότιο πόλο του Δία εκτινόταν ένα γιγαντιαίο ξεχύλισμα του πλάσματος που έκανε να μοιάζει ο Δίας ότι στηρίζεται πάνω σε ένα βουνό. Πάνω από τον πλανήτη ήταν πολύ μικρότερες κερατοειδείς απολύξεις. Έμοιαζε με έναν άνθρωπο με μανδύα και θεωρήθηκε επίσης ως ο ταύρος του ουρανού. Ο Δίας διατήρησε την εκροή πλάσματος, ώσπου εισήλθε στη ζώνη των αστεροειδών περίπου πριν από 5.000 χρόνια, όπου η κόμη του μειώθηκε σε μέγεθος και άλλαξε σχήμα. Ο Άρης και ο Ερμής, που είχαν παραμείνει στη θέση τους κάτω από τον Κρόνο, ελευθερώθηκαν όταν ο Κρόνος οπισθοχώρησε στον ουρανό. Οι δύο πλανήτες διέσχιζαν την τροχιά της Γης για περίπου 300 χρόνια, περνώντας κοντά στη Γη κατά μέσο όρο σε χρονικά διαστήματα 15-30 ετών. Εκείνη την εποχή κατά καιρούς, πλάσμα από τον Άρη έρχεται σε επαφή με τη Γη, μοιάζοντας σαν ένα βουνό που την περιέβαλε. Στα επόμενα χρόνια, άνθρωποι σε όλο τον κόσμο άρχισαν την κατασκευή πυραμίδων σε απομίμηση του εξαφανισμένου βουνού του Άρη. Στην Ελλάδα, την Αίγυπτο, τη Μεσοποταμία, την Κίνα, τη Άνδης, καθώς και σε πολλές άλλες τοποθεσίες. Στην Ελλάδα μάλιστα, η πυραμίδα στο ελληνικό του Άργους δείχνει ότι χρησιμοποιήθηκε ως κοινοτική αποθήκη τροφίμων. Σπόρου, πυρός, και αμής, που σημαίνει αποθήκη, πυραμής. Έχουν καταγραφεί ιστορίες για αυτά τα ουράνια γεγονότα. Υπάρχουν ακριβείς περιγραφές των δακτυλίων και των δορυφόρων του Κρόνου, των ζωνών νεφών και των δορυφόρων του Δία, της χαρακωμένης επιφάνειας και των δορυφόρων του Άρη, που χρονολογούνται από την αρχαιότητα σε πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο. Κατά τα επόμενα 2.500 χρόνια, οι εσωτερικοί πλανήτες έμπαιναν στην τροχιά της Γης κατά σπάνια διαστήματα. Συνέβησαν 4 σημαντικά επεισόδια. Όπως υπενθυμίζεται από όλους σχεδόν τους λαούς σε όλες τις υπήρους,
Το πιο τρομακτικό περιστατικό συνέβη πριν από 4.350 χρόνια, όταν μία ευθυγράμμιση με την Αφροδίτη παρήγαγε ένα σοκ. Ένα τεράστιο πλασμοειδές από την Αφροδίτη χτύπησε τη γη και ο άξονας της έγειρε μακριά από τον ήλιο προσωρινά, μαζί με τους δακτυλίους που είχε τότε η γη πάνω από τον Ισημερινό. Η ηλεκτρική επαφή με τους δακτυλίους της τους έκανε κατακόκκινους και προκάλεσε την καταστροφή τους. Για τα επόμενα 4.000 χρόνια συνέχισε να βρέχει σκόνη από τη διάλυση αυτών των δακτυλίων. Και το Ισημερινό τοροειδές πλάσμα είχε χτυπήσει την επιφάνεια της γης, προκαλώντας μήνες καταρακτωδών βροχών. Για την ανθρωπότητα, η θάλασσα του Ισημερινού δακτυλίου της γης, στο νότιο ουρανό, είχε καταρρεύσει στη γη και το γεγονός θεωρήθηκε σχεδόν παντού ως ένας δεύτερος κατακλυσμός. Σε πολλούς λαούς, οι κακόβουλοι προσωποποίησαν τον κατακόκκινο ουρανό ως μαζική σφαγή από δράκους ή μενόμενες θεές, όπως οι Κάλλοι και άλλες. Αντίθετα, αλτρουιστές διασώστες έφτιαξαν ημερολόγια Αφροδίτης, Άρη και Δία, ώστε να προειδοποιούν για πιθανές επικίνδυνες ευθυγραμμίσεις πλανητών. Για τον ίδιο σκοπό, έφτιαξε ένα μικρό πλανητάριο ο Θαλής ο Μιλήσιος, που μελέτησε και την έλξη του ήλεκτρου, από το οποίο προήλθε αργότερα η ονομασία του ηλεκτρισμού. Μεταγενέστερη έκδοση του πλανηταρίου του Θαλή αποτελεί ο κυρίως πλανητικός υπολογιστής των αντικυθύρων. Λίγο μετά από την τεράστια νεροποντή, ο Δίας εμφανίστηκε και πάλι με την προηγούμενη τεράστια κόμη του και τον κάτω μανδύα, και τα πρωτοεμφανιζόμενα ιερατεία το παρουσίασαν σαν να αναστήθηκε από τους νεκρούς. Απόϊχος της πτώσης των δακτυλίων και των άλλων περιστάσεων συνεχίζει να αντυχεί στη μυθολογία και ως σήμερα σε διάφορες θεολογίες, ειδικότερα για την Ανάσταση του Δία την τρίτη μέρα. Πριν από 3.500 χρόνια, η Αφροδίτη έκανε και πάλι μια ηλεκτρική επαφή με τη γη, προκαλώντας συντριπτικό πλήγμα στα ανατολικά του Ειρηνικού. Το χτύπημα ακολούθησε ένα ηλεκτρικό τόξο που ταξίδεψε μέσω του Ειρηνικού, του Ινδικού ωκεανού και μέρους της Ινδίας ως τη Μεσόγειο. Κάτι άλλο καταστροφικό ξεκίνησε εκείνη την περίοδο. Η κίνηση φυλών από πληγείσες περιοχές σε άλλες. Οι γενοκτονικές φυλές της Κεντρικής Ασίας και της Μέσης Ανατολής εισέβαλαν στην Ινδία, την απόλεμη Μικρασία, την Ελλάδα και την Ιταλία. Μια τελευταία σειρά καταστροφών ξέσπασε 2.800 ως 2.700 χρόνια πριν από ηλεκτρικά χτυπήματα του Άρη και του Ερμή στη γη. Οι καταστροφές αυτές ήταν διασκορπισμένες σε μεγάλες εκτάσεις από την Κεντρική Ασία προς τη Δυτική Μεσόγειο και μέχρι το σημερινό Μεξικό και τις νότιες Ηνωμένες Πολιτείες. Από το Περσικό οροπέδιο στην Ελλάδα, ηλεκτρικές δρεπανιές μήκους 1.000 χιλιόμετρων από άκρη σε άκρη διέλυσαν ακροπόλεις πολύ περισσότερο από κάθε σεισμό και με τεράστιους κεραυνούς. Πόλεις και ακροπόλεις θαύτηκαν κάτω από μέτρα απανθρακωμένου υλικού ανακατεμένου με χώμα. Από αυτή την εποχή ίσως ξεκίνησαν τα έθιμα των αναστενάριδων και του πηδήματος πάνω από τη φωτιά ως ανάμνηση του ξεπεράσματος αυτών των γεγονότων. Η Μπολσένα στην Ιταλία αφανίστηκε από κεραυνό, διαμέτρου μεγαλύτερης των 8 χιλιόμετρων, κατά τον Πλίνιο, ο οποίος το αναφέρει από παλαιότερες πηγές, όπου γράφει για υπερκεραυνούς από τον Κρόνο και τον Άρη. Οι πανάρχαιοι θαραλέοι διασώστες, φορείς υψηλού αλτρουιστικού πολιτισμού, οι οποίοι λόγω παγκόσμιων καταστροφών από κοσμικούς εισβολείς αναγκάζονταν να καταφεύγουν σε οροσειρές και σπήλαια, μας έχουν αφήσει τις προειδοποιήσεις τους και την παρακαταθήκη τους με πάπολους τρόπους.
μέσω πανάρχαιων τελετουργικών εθήμων και συμβολικών ενδυμασιών, αλλά κυρίως μέσω προϊστορικών βραχογραφιών σε όλο τον κόσμο και διαμέσου ιστοριών, όσο και αν μερικές αλλοιώθηκαν. Από τον πυρήνα της αφήγησης της Τιτανομαχίας και της περιπέτειας του Φαέθοντα, μέχρι το μέγα αστρονόμο της αρχαιότητας, τον Ορφέα, που περιγράφει την καταδίωξή του στην κορυφή του Παγαίου από έναν ουράνιο περιστρεφόμενο δράκοντα, και τον Περσέα με το κεφάλι της Μέδουσας, το Γοργόνιο, που με τις κοσμικές του ακτίνες πέτρωνε τους ανθρώπους, είναι αμέτρητες οι παραδόσεις που περιγράφουν όλα αυτά τα γεγονότα και τις κοσμικές καταστροφές στη Γη, τις οποίες σήμερα μόνο μετά από έρευνες και τη βοήθεια της επιστήμης έχουμε καταφέρει σιγά σιγά να κατανοούμε και να ξεκλειδώνουμε τα διαχρονικά διασωστικά τους μηνύματα. Και ενώ η πληγωμένη ανθρωπότητα ταλαιπωρείται ακόμα σήμερα από τις αθεράπευτες προς το παρόν συνέπειες εκείνων των καταστροφών, μια ανιδιοτελής αντιμυρολατρική πρόταση ηλεκτρομαγνητικής θωράκισης της Γης έγινε το 2011 και άρχισε ήδη η υλοποίηση από κορυφαία ομάδα διαστημικών ερευνών με επικεφαλής τον δόκτορα Ασουρμπελή, πρόεδρο της Επιτροπής Διαστημικής Επιστήμης της UNESCO, τον καθηγητή Πέλτον, τέος πρίτανη του Διεθνούς Πανεπιστημίου Διαστημικής της NASA, ESA, και τον καθηγητή Αλεξάνδερ του Πανεπιστημίου του Τέξας, που προωθεί παγκοσμίως την πρόταση για διεθνή εκεχηρία και απόκρουση των διαστημικών απειλών. Με συγκρουόμενες δέσμες λέιζερ που θα ενεργοποιούνται όταν θα χρειάζεται να παράγονται ισχυρές σφαίρες πλάσματος, θα αποκρούονται διαστημικές υπερκαταιγίδες που προκαλούν νεροποντές και διεγείρουν το μάγμα. Μετεωρίτες, αστεροειδείς ή κομήτες, οι οποίοι με το ισχυρό ηλεκτρικό τους πεδίο μπορούν να προκαλέσουν αφανιστική ανατείναξη όλων των πυρηνικών ή και επίσης αφανιστική αντιστροφή των μαγνητικών πόλων της Γης. Όσο συντομότερα διαδοθεί η λύση, τόσο συντομότερα θα υλοποιηθεί για την ειρηνική και αισιόδοξη επιβίωση όλης της ανθρωπότητας.